Ναι, μια συνάντηση. Μάιλο. Δίκτον. Μάιλο. Ο Μάιλος. Καλά να πεις να τρέχει και το πιάνει το καλό. Το πιάνει. Δίκτον. Hey. Μάιλο. Μάιλο. Μες του. Θα το δικό μου πάει. Το που είναι ίδιο που τα λάβει, άμα τα λεφτά. Αυτό θα το μίζω με συνέχεια. Κάτι φρένα ραπότο. Πόσο κιλά είναι αυτό? Δεν της άρεσε. Φύλακας είναι. Α, του κάνουμε μετά. Εγώ κάνω εκπαίδευση, αλλά από μόνο του κάποια πράγματα που είναι περίπου. Ναι, ναι. Γαβγίζει, τα μπουκαριά δεν γαβγίζουν από Και όλη τη μέρα τρελαίνει με. Δηλαδή μπορεί κάποιος να πιάσει το μαγκάζι, να κάνει κάτι, το καλώνει. Θέλει και έτσι κάπου να πάει. Ναι, Μάιλος. Έχουν πολύ αυτοί. Τουλάχιστον άμα είναι να μην τον δεις πάρει στον κόσμο, είναι καλό. Τρίτον, είναι για ακόμα ένα σειρές. Κοίτα, η Σούκη της πήρε το επόμενο. Αλλά και η Σούκη παίζει την μάτσα. Πήγε το τέρας δίπλα. Πήγε και θέλω και εγώ να Τι σου κάνουμε, ρε. Μάιλο. εκεί το θηλυκό. Έχουμε βάλει στόχο.